Λοιπόν, θα πούμε κάποια πράγματα για την κύρτωση. Η κύρτωση είναι ένας δείχτης που αντιπροσωπεύει το κατά πόσο συσσωρεύονται οι τιμές γύρω από το μέσο όρο. Χαρακτηρίζει δηλαδή τη σχετική οξύτητα ή την ομαλότητα μιας κατανομής σε σύγκριση με την κανονική κατανομή. Οι κατηγορίες των κατανομών με βάση την κύρτωση της καμπύλης των συχνοτήτων είναι η εξής: είναι η λεπτόκυρτη, όταν ο συντελεστής κύρτωσης που θα δούμε στη συνέχεια είναι μεγαλύτερος από 3. Είναι πλατήκυρτη, όταν ο συντελεστής κύρτωσης είναι μικρότερος από 3. Και μεσόκυρτη, όταν ή κανονική θα λέγαμε, όταν η κύρτωση είναι, ο συντελεστής κύρτωσης παίρνει τη τιμή 3. Ο συντελεστής κύρτωσης που αναφέραμε είναι αυτός που βλέπετε, είναι με βάση τις ροπές. Μπορεί να βρείτε και άλλους συντελεστές κύρτωσης, εμείς θα ασχοληθούμε με το συγκεκριμένο. Γάμα ίσον σίγμα fi επί hi μείον μέσο χ στην τετάρτη προς σίγμα fi επί σίγμα στην τετάρτη. Ενώ όταν δεν έχουμε συχνότητες είναι απλά βέβαια γάμα ίσον με σίγμα χi μείον μέσο χ στην τετάρτη προς νη επί σίγμα στην τετάρτη. Όπως αντιλαμβανόμαστε, το fi είναι η συχνότητα της τιμής της i παρατήρησης, το hi είναι η τιμή της i παρατήρησης και το μέσος όρος είναι ο γνωστός μέσος όρος όπως έχουμε μάθει να το βρίσκουμε. Το σίγμα στην τετάρτη είναι η τυπική απόκλιση στην τετάρτη ή αλλιώς η διακύμανση στο τετράγωνο. Πάμε να δούμε και τις γραφικές παραστάσεις. Βλέπουμε μια πλατήκυρτη καμπύλη όταν, επαναλαμβάνω, ο συντελεστής είναι μικρότερος από 3, όταν είναι ίσος με το 3 είναι μεσόκυρτη και δηλαδή ασφαλώς θα θυμάστε, θα έχετε δει την κανονική την κονοειδή καμπύλη και λεπτόκυρτη έχουμε όταν μεγαλύτερο από 3, όταν το γάμα λοιπόν είναι μεγαλύτερο από 3 έχουμε μια λεπτόκυρτη κατανομή. Αυτό είναι όσον αφορά το θεωρητικό κομμάτι της κύρτωσης. Θα δούμε και κάποια παραδείγματα. Αυτό όσον αφορά το θεωρητικό.